Άλλαξα τη ζωή από τα μαλλιά, μα ήτανε περούκα. Κυλίστηκα στα χώματα, με κάνανε και δούκα. Λατρεύτηκα από όλους σας, μα κάποιοι με μισούνε. Τον κόλο μου να βλέπουνε και να παρατηρούνε. Φιλήστε μου τα χέρια μου, σηκώστε με ψηλά. Κι αφήστε ανακύκλωση και τα άλλα τα φεδρά. Τον είπανε και παξαμά λένε το παξιμάδι. Κι η φήμη μου ζηλεύεται, σας τρώει το σκοτάδι. Δώσε μου τη φέτα, δώσε μου τη φέτα. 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 Ξέρουμε που μένετε. Θα έρθουμε και θα σας το κάψουμε όλο. Ξέρετε ποιος είμαι, ξέρετε τι έχω κάνει τόσα χρόνια. Ξέρετε και δεν θέλετε να ξέρετε. Αγοράκι, μην τρως τη φέτα μόνο σου. Είμαι ο ένας. Είστε με! Μην τρως τη φέτα. Χάδι είμαι στα αυτιά σας, παιδιά, χάδι. Μην τρως τη φέτα, αγόρι μου, μόνο σου. Έλα. Είστε με! Μ' αρέσω πολύ. Και εμένα μου αρέσει. Έχω μια αυτοπεποίθηση που μου αναλογεί. Δώσε μου και εμένα φέτα. Stop! Κάτι λείπει. Μήπως περισσεύει κάτι? Άμα σου πετάξω ένα κόκαλο μακριά, θα μας αφήσεις να κάνουμε λίγη δουλειά. Με αγάπη σου το λέω, πολύ. Δεν το πιάσα, Λιτσάκη. Λέω, βρε κοτοπουλάκι μου, μήπως παρά είναι η σκηνή μικρή για τόσο πολύ κόσμο. Μήπως να σολάρω λίγο. Τι ήταν αυτό? Τίποτα. Να τρώτε φρούτα. Όχι τέτοια κόλπα σε μένα. Εγώ το φως μετάλαβα. Βλέπεις ότι είναι επιθετικός. Εγώ σας το είχα πει. Ως προς αυτό, να δηλώσω αρχικά ότι είμαστε κατά της βίας. Καταδικάζουμε τη βία από όπου και αν προέρχεται. Και όχι καυγάδες, παιδιά, σας παρακαλώ πολύ. Πονάει και το κεφάλι μου. Είπαμε! Θέλει τέχνη θυσίας, αρκεί να μην είμαστε εμείς τα θύματα. Χοντρές, σταματήστε να τρώτε. Φάγατε τον άβακα, θα φάτε και μένα. Μπουκώσατε τα έλατα, τα ελάφια και τα τρένα. Τι έμεινε χοντρούλες μου να μην λιμοκτονήσω? Η Ακρόπολη, τα Μάρμαρα και ένα κιλό παστίτσιο. Μου θέλατε και δίαιτα, μου κάνατε και γιόγκα. Βουλώστε το στόμα σας με του κρασιού το πόμα. Εγώ τρώω κασέρι, αλλά από ψηλά. Με λούζουνε τα χρήματα και πάω μακριά. Χοντρές, Έλα χοντρές, πάμε να πούμε τα κάλαντα έξω από τη Βουλή. Πάμε να ανέβουμε χοντρές, μία-μία στα ναπιώτικα, έλα. Έλα μωρή Περσεφόνη. Εγώ τις αγαπάω τις χοντρές. Μεγάλωσα μέσα στις χοντρές. Πώς λέει, ψηλές κοντές, ξανθιές χοντρές, όλες καλές. Βγάλ' το χοντρές. Τι είπε ο Ντεξ? Ότι είναι η γούνα μου ψεύτικη. Αυτό τώρα ποιος, ο Σβέξ? Από πού και που πετάγεται ο Μπλεξ? Θα μας πει όμως τώρα και ο 942 ψέξε ότι τι? Ότι είναι η γούνα ψεύτικη? Ρε, πάτε καλά! Πάτε καλά! 100% ζωικής προελεύσεως! Μπροστά μου τα πνίξανε! Έχω και φωτογραφίες! Όλα πάνω μου είναι αληθινά εκτός από τα μαλλιά μου και τα δόντια μου, πες του! Αλλά βέβαια, εδώ πήγα και αγόρασα καινούριο βρακί με γεύση μήλο! Στη γούνα θα κολούσα! Τι να μας πει όμως και ο 942 ψέξε, αφού τα σκατά και στον ανεμιστήρα να τα πετάξεις, πάλι σκατά θα σου γυρίσουν πίσω! Έλα τώρα, μπράβο! Έλα και τώρα και μπράβο και έλα! Συγγνώμη τώρα για όλο αυτό, παιδιά. Να υπενθυμίσω ότι είμαστε κατά της βίας. Να σου πω ρε αγόρι μου, ταλεντάρ μου εσύ, να σε ρωτήσω κάτι εσύ που ξέρεις από αυτά. Άκου αυτό το στίχο. Της αγάπης το μαχαίρι κόβει και το χειρομέρι. Ωραίο. Οπα. Κοσοφλεβικό. Όπα, παιδιά. Όλα καλά και άγια, παιδιά. Μόνο σας παρακαλώ πολύ, μη μου λέτε για ζώα, Στεναχωριέμαι. Πάει ο κάθε κανίβαλος και σκοτώνει το ζωάκι. Δεν έχει τι να φαρμακώσει. Κι ό,τι τρως είσαι. Να το δηλώσω κι αυτό. Να το, στα λέγα. Άκου τώρα και ένα δικό μου. Της αγάπης το φαρμάκι με ρίξε στο ζαμπονάκι. Καλύτερα είμαστε εδώ. Αν και μεταξύ μας δεν παίζει ρόλο ο στίχος, παιδιά. Σας το λέω εγώ που δεν ξέρω και τι τραγουδάω. Σημασία έχει που έχω τα λεφτά.
Βγάζω από παντού πάνω μου λεφτά. Έτσι κάνω και βγαίνουν τα λεφτά. Βγαίνω στη σκηνή, κάνω πασαρέλα, δείχνω το κόσμο με τη γούνα, τελείωσε σπίτι μου. Τώρα το καινούργιο μου τραγούδι, ας πούμε, που λέγεται Μήλο. Μήλο, μήλο, σκι. Τι νόημα έχει αυτό? Δεν αφορά κανέναν και δεν καταλαβαίνει και κανείς τίποτα άλλωστε. Τα λέω όλα, δεν με ακούει κανένας. Δεν τα ακούς τα αφεντικό σου, τα ακούς τα αφεντικό σου. Μπράβο ρε αγόρι μου, μπράβο ταλεντάρα μου. Μπράβο, να ζήσεις. Παρακαλώ, ένα μεγάλο χειροκρότημα. Ένα μήλο την ημέρα, το γιατρό τον κάνει πέρα. Μίλα μου για μήλο. Ό,τι λέω και ό,τι πω κάνει τέχνη στο λεπτό. Έχω εδώ ένα γυαλί, το παπούτσι με ενοχλεί, η αλυσίδα είναι ακριβή. Να και ένα τραπέζι, πείτε μου τι παίζει. Μίλα.